ένα λεπτό, μία μικρή ενημέρωση. Το θεατρικό τμήμα θα σας παρουσιάσει ένα μικρό απόσπασμα από την Αντιγόνη Σοφοκλή. Είναι ένα κομμάτι στιχομυθία, μικρές δηλαδή προτάσεις, ατάκες. Θα σας δοθεί βέβαια η περίληψη όλου του κειμένου με τις ενδιάμεσες αφηγήσεις. Θα σας παρακαλέσω πολύ να παρακολουθήσετε με προσοχή, να μην κάνετε απρεπείς ήχους. 5 λεπτά υπόθεση είναι, θα τους χειροκροτήσετε και τελειώσαμε. Εντάξει? Όχι τώρα. Στο τέλος θα πάω να μαγευτιά. Είμαστε αυτός με τη Μετά την μονομαχία του Πολυνίκη και του Ετεοκλή, των γιών του Ιδίποδα, στην 7η φύση των Θηβών και τον αμοιβαίο θάνατό τους, ο Κρέοντας αναλαμβάνει την εξουσία της πόλης. Ως απόλυτος μονάρχης ανακοινώνει την αυθαίρετη απόφασή του να ταφεί ο Θεοκλής με όλες τις τιμές που του ταιριάζουν σε έναν υπερασπιστή της πατρίδας και να μείνει άτοχος ο Πολυνίκης που θέλησε με στρατό να την κυριεύσει. Ποινή για τον παραβάτη της διαταγής ορίζεται ο θάνατος. Η Αντιγόνη, τραγική αδελφή των σκοτωμένων, δηλώνει την απόφασή της να θάψει τον Πολυνίκη, παρακούοντας τον νόμο του βασιλιά και διαφορώντας για τις συνέπειες της πράξης της. Ανακοινώνει την απόφασή της στην αδελφή της Ισμήνη και ζητά την βοήθειά της. Η Ισμήνη αρνείται και προσπαθεί να αποτρέψει την αδελφή της από μία πράξη που θα έχει ολέθριες συνέπειες για το γένος τους. Η Αντιγόνη όμως παραμένει σταθερή και αμετάπιστη. Είμαι χώμα. Ο βασιλιάς οργισμένος τους θέλει πίσω να καθαρίσει το νεκρό από το χώμα και να συλλάβει το δράστη. Έχω την αδειά σου να σου μιλήσω ή να φύγω. Δεν το καταλαβαίνεις ότι με ενοχλείς. Πού σε ενοχλώ, στα αυτιά ή στο μυαλό. Μπα, γιατί θέλεις να βρεις που βρίσκεται η ενόχληση μου. Αυτός που έφτιαξε σε στενοχωρεί στο μυαλό και εγώ στα αυτιά. Βλέπω ότι γεννήθηκες φλίαρος. Αδικία. Πάντως αυτή την ταφή δεν την έκανα εγώ. Εσύ την έκανες και κάτι ακόμα χειρότερο. Πούλησες τη ζωή σου για τα χρήματα. Μπορεί. Δεν είναι το ίδιο πράγμα τα ψέματα και η αλήθεια. Άσε αυτό το αστείο παιχνίδι με τη δικαιοσύνη και την αδικία. Εάν δεν μου βρεις τους δράστες, θα δεις και θα μάθεις γρήγορα τι σημαίνει να κυνηγάς βρώμικο κέρδος. Πολλά είναι τα παράδοξα, μα τίποτα πιο θαυμαστό από τον άνθρωπο. Πέρα από τον αφρικτό ωκεανό, περνάμε τον αδιάκη ξεσκίζοντας τα φουσκωμένα κύματα. Και την γη, την υπέρτατη θεάτινα, την ακάματη. Οργώνει με το αλέτρικο δεμένο στα άλογα, προσπαθώντας να την κάνει να βλαστήσει. Χρόνο. Ο φύλακας επιστρέφει, παίρνοντας στο Κρέοντα την Αντιγόνη, την οποία συνέλαβε πακτοφόρο να προσπαθεί για δεύτερη φορά να θάψει τον νεκρό. Την είδα να θάβει τον νεκρό που έχεις απογορέψει να ταφεί. Είναι αυτό σαφές? Πώς εμφανίστηκε και τη συνέλαβες, πώς έγινε? Εμείς μόλις τον είδαμε, ορμήξαμε και την πιάσαμε. Δεν ταράχθηκε καθόλου και δεν αρνήθηκε καμιά από τις κατηγορίες. Εσύ που σκύβεις το κεφάλι σου κάτω, το παραδέχεσαι ή αρνείσαι ότι το έκανες? Το παραδέχομαι. Ομολογώ πως το έκανα. Εσύ φύλακα είσαι ελεύθερος, μπορείς να φύγεις, να πας όπου θες. Δεν σε κατηγορώ πια. Σύντομα λοιπόν με λίγα λόγια πες μου, το ήξερες πως αυτό το είχα απαγορεύσει? Το ήξερα φυσικά και ποιος δεν το ήξερε. Και τόλμησες να το κάνεις και ας το είχα απαγορεύσει εγώ? Το χάνεις στο μυαλό σου, βασιλιά μου, όταν βρεθείς μέσα σε τόσα βάσανα. Εσύ το έχασες. Εμένα αντέχετε παιδιά. Και πώς θα ζούσα μόνοι χωρίς αυτήν? Αυτή είναι ξεγραμμένη, μην τη μελετάς. Θέλεις να σκοτώσεις τη μνηστή του γιού σου? Υπάρχουν πολλά χωράφια για να οργώσει αυτός. Πιο ταιριαστό από αυτούς τους δυο κανένα. Δεν θέλω για το γιο μου τέτοια κακιά γυναίκα. Έμονα καλέ μου, ο γονιός σου σε κακολογεί. Πολύ με σκότισες και εσύ και ο γάμος σου. Ευτυχισμένος είναι αυτός που δεν γεύτηκε τα βάσανα. Γιατί σαν κρατευτεί από Θεό ένα σπιτικό, η συμφορά περνά από τη μια γενιά στην άλλη.
χρόνια τώρα συμφορές οριάζονται πάνω στο πάτο. Και δεν μπορεί να απαλλάξει μια γενιά την άλλη. Αλλά ο Θεός τους δείχνει κάτω πάντα και δεν μπορούν να γλιτώσουν. Τώρα πάνω και που άρχισε να φαίνεται και την χαραμάδα πώς. Ο χρέοντας αποφασίζει να εκτελέσει την ποινή που είχε ορίσει για τον παρβάτη της διαταγής του. Η Αντιγόνη θα πεθάνει. Μάταιο ο γιος του Έμονα προσπαθεί να τον μεταπείσει. Ο κρέοντας διατάζει να θάψουν την Αντιγόνη ζωντανή σε μια σπηλιά. Ο Έμονας συντετριμμένος ακολουθεί τη μνηστή του στον τάφο και αυτοκτονεί. Τη διπλή συμφορά ακολουθεί και η τρίτη. Η Ευρυδίκη, η μητέρα του Έμονα, πληροφορείται για τον άδικο χαμό του παιδιού της και αποφωνίζεται. Ο κρέοντας στο τέλος μόνος πια μετανιώνει για τα σφάλματά του και θενεί τον αφανισμό της οικογένειάς του.